καλώς ήρθες στον κόσμο μιας μαμάς που ζει το πιο γλυκό χάος. Συνεχίζουμε και προς το παρόν το κύριο χάος που επικρατεί είναι στην κουζίνα. Χθες δεν πρόλαβα να την μαζέψω. Είναι καλύτερα. Χθες δεν πρόλαβα να συμμαζέψω διότι η Μαρίζα κοιμήθηκε 12 η ώρα. Και το συμμάζεμα συνήθως της κουζίνας γίνεται, ή ό,τι συμμάζεμα έχω να κάνω τέλος πάντων, όταν η Μαρίζα κοιμάται. Φέρ' το στη μαμά, φέρ' το στη μαμά. Όχι. Τώρα είμαστε στη φάση μόνη μου. Όλα μόνη μου. Περνάμε πολύ ωραία. Τι έλεγα. Μισό λεπτό. Και που λες, έλεγα ναι, ότι πρέπει να φτιάξουμε τον ύπνο της Μαρίζας, γιατί έχει συνηθίσει και 10:30 δηλαδή που κοιμόταν το χειμώνα. Εγώ πάλι ήθελα να το φέρω λίγο νωρίτερα. Τώρα το καλοκαίρι το φτάσαμε σε σημείο να κοιμάται 11:30 με 12. Και θεωρώ για ένα δίχρονο είναι τραγικά τα πράγματα. Πρόσεχε! Γιατί δεν γίνεται τα παιδάκια 2 χρονών να κοιμούνται 12 η ώρα. Τότε είναι. Τι? Τότε. Έριξες γιαούρτι στην μπλούζα σου. Ναι. Θα την αλλάξουμε. Είναι της νονάς η μπλούζα. Ναι, δεν πειράζει. Θα βρούμε μια άλλη που σου πήρε η μαμά. Τι να κάνουμε τώρα. Αχ, ακούω την καρδούλα της. Παιδική χαρά, θα πάμε. Ναι. Αγάπη. Θα είναι και η αγάπη η φίλη σου. Ναι. Ναι. Τρέχουμε. Θα τρέχετε. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, εμείς θα περάσουμε καμιά ωρίτσα ακόμα έτσι, όπως καταλαβαίνετε. Και μολύες. Κυμολίες θα πάρουμε. Ναι. Εντάξει. Οπότε σας αφήνω. Αγάπη. Με την αγάπη θα ζωγραφίσετε. Αντριάννη. Και την Αριάδνη. Ναι. Το είπε! Την Αριάδνη, δεν ήξερα ότι πει μέχρι τώρα. Για πες ξανά Αριάδνη. Αντριάννη. Είναι 2 διδυμούλες, η Αγάπη και η Αριάδνη, που είναι λίγο μεγαλύτερες, αλλά είναι φίλες με τη Μαρίζα. Άννα. Πόσο χαίρομαι που το μωρό μου έχει κάνει φίλες δικές της. Ούτε καν, δηλαδή δεν είναι, ήταν παιδάκια που βρήκαμε στην παιδική χαρά και κόλλησαν και άρχισαν να παίζουν μαζί. Δεν ήταν παιδάκια που γνωρίζαμε τους γονείς και τις συστήσαμε εμείς και άρχισαν να παίζουν. Αυτός. Τι? Θα πεις καλημέρα. Πες καλημέρα. Η κουζίνα μας είναι σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Εκτός από αυτήν εδώ πέρα την κατσαρόλα, την οποία θα τη βάλω αργότερα στο πλυντήριο πιάτων γιατί δεν χωρούσε. Τα υπόλοιπα τα άπλυνα στο χέρι. Νομίζω σήμερα δεν θα μαγειρέψω. Δεν θα φάμε τίποτα. Ναι, για να μείνει έτσι σε αυτή την κατάσταση. Και η Μαρίζα ανέλαβε δράση πάλι. Ναι, δεν θα μείνει για πολύ ακόμα σε αυτήν εδώ την κατάσταση την ωραία. Δεν πειράζει. Και αυτά εδώ είναι τα outfit που έχει φορέσει η Μαρίζα σήμερα το πρωί μόνο, μέχρι να αποφασίσει ποιο θέλει τελικά να βάλει για να πάμε στην παιδική χαρά. Μάντεψε, δεν είναι κανένα από αυτά. Έβαλε άλλα τελικά. Πες μου ότι έχεις λιονταρίνα χωρίς να μου το πεις. Ναι, μωρό μου, αυτά τα παπούτσια αγάπη μου είναι ένα νούμερο μεγαλύτερα. Δεν μπορούμε να τα φορέσουμε τώρα, να τα φορέσουμε από το χρόνο. Βλέπεις ότι δεν μπορείς να περπατήσεις καλά. Θα βάλουμε τα καινούρια σου τα παιδιλάκια. Ναι.
του σχολείου, θεώρησα ότι είναι καλύτερο ακόμα φέτος να μείνουμε μαζί, διότι εγώ θα είμαι στο σπίτι, δεν δουλεύω τόσο πολύ. Δουλεύω ναι, αλλά όχι τόσο πολύ και μπορώ να κοντρολάρω το πρόγραμμά μου και θα είμαι τις περισσότερες ώρες μαζί της, οπότε δεν θέλω να την αφήσω ακόμα. Παιδιά, χθες που έβλεπα τις μαμάδες να αφήνουν τα παιδάκια, σφιχτήκε η καρδιά μου. Ένιωθα λες και πρέπει να αφήσω κι εγώ τη Μαρίζα και δεν θέλω. Παιδιά, δεν είμαι έτοιμη ακόμα να την αφήσω. Είμαστε δυο τόσο καιρό τώρα. Ναι, μωρό. Είμαστε τόσο καιρό αυτοκόλλητες. Τη βλέπω ότι στην παιδική χαρά είναι πάρα πολύ ανεξάρτητη και εμείς πλέον δεν είμαστε όλη την ώρα πάνω από το κεφάλι της. Ναι, στην παιδική χαρά που θα πάμε τώρα σε λίγο. Την αφήνουμε να παίξει με παιδιά, παίζει με παιδιά και μεγαλύτερα και από την ηλικία της και στην ηλικία της. Η αγάπη, ναι, η αγάπη σου. Και εντάξει, θεώρησα ότι εφόσον εγώ ακόμα είμαι σπίτι, θεώρησα καλύτερο να την κρατήσω και να πάει παιδικό κατευθείαν. Να γλιτώσουμε το βρεφικό, να είναι λίγο μεγαλύτερη, να μπορεί να εκφραστεί ακόμα πιο εύκολα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα να μπορεί να μου μιλάει και να μου εκφράσει ακριβώς. Βέβαια, εντάξει, το παιδί, εντάξει, συνεννοούμαστε πλέον. Δεν είναι τόσο μικρή ώστε να πεις ότι δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε, αλλά να μιλάει ακόμα πιο άνετα. Τώρα έχει αρχίσει να λύνεται τελείως η γλώσσα της και να μιλάει αρκετά κατανοητά και να λέει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι άμα αρχίσει να μιλάει ακόμα πιο καθαρά και καλά και μπορεί να λέει πολλά πράγματα. Και θα μπορεί να λέει ακόμα περισσότερα πράγματα. Και θα παίζει καλύτερα εκεί πέρα και θα κοινωνικοποιηθεί καλύτερα και θα είμαι και πιο ήσυχη εγώ. Το καλό είναι ότι ο παιδικός είναι πολύ κοντά στο σπίτι μας, οπότε θα είναι εκεί το περιβάλλον με παιδάκια που παίζει και στην παιδική χαρά και... Κάτσε λίγο αγκαλίτσα στη Μανούλα. Κάτσε λίγο. Ναι, και θεωρώ ότι θα είναι πάρα πολύ καλό το ότι στο παιδικό όταν θα αρχίσει θα είναι με παιδάκια που παίζει και στην παιδική χαρά και θα είναι όλο το παιδάκι της γειτονιάς που το έχει μάθει και τα ξέρει και χαίρεται να παίζει μαζί τους. Οπότε για μας αυτό ισχύει προς το παρόν. Πολλές φορές θα έχω σκεφτεί αν είναι λάθος η σκέψη μου, αν έπρεπε να τη στείλω βρεφικό και από πέρυσι ακόμα, όχι μόνο από φέτος. Και έχω πολλές τύψεις όταν το σκέφτομαι ότι ίσως είναι λάθος, γιατί όταν την είδα που βλέπει τα παιδάκια και λέει σχολείο και θέλω και εγώ και τέτοια, σφίγγεται λίγο το στομάχι μου. Αλλά θεωρώ ότι αυτό είναι το καλύτερο για μας προς το παρόν. Κάτσουμε λίγο ακόμα μαζί. Άλλωστε, όλη την ώρα είμαστε έξω. Χειμώνα, καλοκαίρι. Άμα δεν βρέχει καταρακτοδόση ή δεν έχει 2 μέτρα χιόνι, εμείς είμαστε έξω. Πήραμε και αδιάβροχο. Θα πάρουμε και γαλότσες για φέτος. Έχουμε κάποια ποτάκια της αδιάβροχα, αλλά θα πάρουμε και γαλότσες. Ναι, γαλότσες! Οπότε, θα περάσουμε έναν υπέροχο χειμώνα μαζί. Και από του χρόνου θα πάει σχολείο το μωρό μου. Σχολείο. Μεγάλωσε το παιδί μου, μεγάλωσε μωρέ. Πάμε, θα κάνεις να είναι με τη Μίνη. Έπεσε η Μίνη και χτύπησε το κεφαλάκι σου. Θα πάμε παιδί και χαρά τώρα. Θα στη δώσω εγώ τη Μίνη. Πάμε τώρα παιδί και χαρά. Περίμενε, έλα να σε κατεβάσω να την πάρεις τη Μίνη σου, γιατί άμα δεν την πάρεις τώρα, ξέρω ότι θα γίνεις έξαλλη. Έξαλλη όμως με τη Μίνη της. Το Μίκη. Τον θέλουμε τον Μίκη. Όχι, το Μίκη μαμά. Εντάξει, η μαμά τον Μίκη. Η μαμά. Κλείνω να ετοιμαστούμε. Τι έχουνε τα χέρια σου? Χώμα. Ναι, φόρεμα. Χώμα είναι, όχι φόρεμα. Παίρνει και το άλλο χεράκι. Μ' αρέσει.